Λοιπόν, για να δούμε. Εκεί έχουμε 70 κιλά λίπους. Ο Γιάννης έχασε 100 κιλά. Η διαιτολόγος μας είπε ότι από τα 100 που έχασε, τα 70 κιλά είναι σε λίπος. Δίπλα είναι η φωτογραφία του Γιάννη όπως ήταν πριν αυτός. Ήταν ο Γιάννης πριν χάσει τα κιλά. Σήμερα η αλήθεια είναι ότι ίσως φίλοι και γνωστοί, αν το συναντήσουν έξω στον δρόμο, οι τυχαίοι έχουν να το δουν καιρό ή κάποια χρόνια, δεν νομίζω ότι θα το γνωρίσουν. Γεια, έλα Γιάννη! Ωραίο το εφέ αυτό, έτσι. Και έγινε να σε δούμε. Άλλος. Κάτσε Γιάννη μου. Θέλει πολύ μεγάλη θέληση για να τα καταφέρεις, χωρίς εγχείρηση. Η αλήθεια είναι θέλει πολύ θέληση, πάρα πολύ θέληση. Θέλει να πιστέψεις σε αυτό και να προσπαθήσεις να το πετύχεις. Πόσα χρόνια ήσουνα με περιτά κιλά? Σταδιακά ήμουνα με διάφορα περιτά κιλά. Βασικά τα τελευταία περίπου 13-14 χρόνια ήταν το μεγάλο μέρος των περιττών κιλών. 13-14 χρόνια τη γυναίκα σου τη γνώρισες άρα παχής. Ναι. Σε γνώρισε με τα πολλά κιλά η γυναίκα σου. Ναι. Και έκανες και παιδιά, 2 παιδιά, δεν έχεις? Ναι. Επίσης με τα κιλά. Ναι. Το γεγονός ότι η γυναίκα σου και σε γνώρισε και σε ερωτεύτηκε έτσι, ήταν αρχικά ένας ανασταλτικός παράγων μέσα σου, δηλαδή έδινες στον εαυτό σου άφηση αμαρτιών κάθε φορά που έτρωγες? Έλεγες αφού τη γυναίκα μου την έχω, τα παιδιά μου τα έχω, γιατί να χάσω τα κιλά? Η αλήθεια είναι ναι, πως δεν είχα τέτοιο. Βέβαια δεν είχα ποτέ πεσμένη αυτοπεποίθηση. Και αυτό με βοήθησε στο γεγονός ότι να κάνω και την οικογένεια και τα λοιπά και να μην έχω τέτοιο θέμα. Αλλά βέβαια αυτό ήταν εμπόδιο στο να παίξεις με τα παιδιά, να ασχοληθείς με τα παιδιά, να κάνεις διάφορες σχολείες που δεν μπορεί να τις κάνεις με τα κιλά αυτά. Αλλά απ' την άλλη ήταν και το φαγητό, που ήταν και αυτό μέσα στο πρόγραμμα που δεν μπορούσες να το παρακάμψεις. Δηλαδή έλεγες ότι εντάξει δεν πειράζει τώρα, ας το αφήσω, ας το κάνω από αύριο, άστο. Αυτό συνέχεια επιβάλλει όμως την κατάσταση. Τι ήταν αυτό που σε έκανε να πάρεις την απόφαση και να πεις ότι τέλος, εγώ θα χάσω πολλά κιλά και θα γίνω άλλος, έτσι όπως ήμουν παλιά? Η αλήθεια είναι ότι προσπάθησα πάρα πολλές φορές, έκανα προσπάθειες και με διαιτολόγους και τα λοιπά, δεν το πετύχαινα. Έπεφτα βέβαια σε δίαιτες οι οποίες είχαν συγκεκριμένο φαγητό και αυτό βέβαια έχανα κάποια κιλά, 10-15 κιλά, το πολύ 20 και έπαιρνα τα διπλάσια πάλι μετά. Οπότε για καλή μου τύχη βρέθηκε μπροστά μια διατροφολόγος που δεν την ήξερα από πριν, η Χριστίνα Μπαλαμώτη, η οποία με βοήθησε και κατάλαβα ότι μπορώ να φάω τα πάντα, ό,τι έτρωγα πριν, γλυκά, τηγανιτά, τα πάντα και τρώγοντας αυτά να χάνω και κιλά. Πράγμα το οποίο δεν το είχα συνειδητοποιήσει πιο πριν. Μα πώς γίνεται αυτό? Σε συγκεκριμένη ποσότητα. Σημασία έχει η ποσότητα. Μπορεί να τρως τα πάντα, γιατί όταν θα φας τα πάντα δεν θα έχεις μετά το στερεωτικό σύνδρομο να σου λείψει κάτι και μετά να το φας σε διπλάσια ποσότητα. Άρα εσένα σε ένοιαζε γεύση, όχι ποσότητα. Μπράβο, Είσαι καλοφαγάς και ήθελες και το γλυκό σου και τα τηγανιτά σου. Αυτό πιο ήταν πολύ το γλυκό, να σου πω την αλήθεια. Η αλήθεια είναι το γλυκό. Γλυκού, Ναι, το γλυκό. Το γλυκό ήταν η αδυναμία μου, δεν υπήρχε περίπτωση. Φαντάζομαι στα προηγούμενα κιλά μια τουρτίτσα την καθάριζες. Για απογευματινό μπορεί, ναι. Πρέπει όμως να έχεις αρχίσει να επιβαρύνεις και την υγεία σου, Γιάννη μου, έτσι, και με τα κιλά και με τα λάθος φαγητά, δηλαδή τώρα τόσο γλυκό σε ένα απόγευμα. Η αλήθεια είναι ότι ευτυχώς δεν είχα πάρει ζάχαρο καθόλου, ήταν καλές εξετάσεις. Βέβαια είχα κάποια τριγλικερίδα κτλ. Από κάποιες λιπαρές τροφές, αλλά δεν ήταν τόσο μεγάλο το εμπόδιο. Αλλά αν τυχόν το συνέχιζα και δεν έκανα μια προσπάθεια να φτάσω εδώ που έχω φτάσει τώρα, θα είχα πρόβλημα σοβαρό. Πάρα πολύ σοβαρό πρόβλημα. Γιατί ήδη είχα κάποιο λιποσωσικότητα το οποίο μπορούσε να γίνει να γίνει άσχημο σε 10 χρόνια, 15 χρόνια. Οπότε λέω ή θα φροντίσω να κάνω κάτι ή θα μείνω έτσι. Οπότε θα πάθω κάτι. Λέω στην αρχή να κάνω χειρουργείο.
Η δική μου, η γυναίκα μου τότε και τα λοιπά μου λένε να μην κάνεις χειρουργείο και αν θα πετύχει το χειρουργείο και έχουμε ακούσει διάφορα με το χειρουργείο και όλα αυτά. Τέλος πάντων λέω θα κάνω μια τελευταία προσπάθεια και έτσι πήγα εκεί. Με βοήθησε η Χριστίνα πάρα πολύ σε αυτό το κομμάτι και πιστεύω ότι με την θέληση και το πείσμα βέβαια, γιατί αν δεν έχεις θέληση και δεν πιστεύεις σε αυτό το πράγμα, δεν μπορείς να το πετύχεις. Με το χειρουργείο υπάρχει ένα πρόβλημα σοβαρό. Ότι μετά δεν μπορείς ποτέ να φας όπως έτρωγες πριν. Σωστό, ναι. Σωστό. Δηλαδή πρέπει να τρως μικρές ποσότητες, μετά υπάρχουν κάποια χειρουργεία που τρως ειδικά φαγητά. Κάποια δεν μπορείς να τα φας καθόλου. Άρα, σαφώς, το πρώτο βήμα για κάποιον θα πρέπει να είναι αυτό που έκανες εσύ. Να προσπαθήσει να σταματήσει να τρώει σωστά, να πάει σε ένα διαιτολόγο και μετά το χειρουργείο. Γιατί το χειρουργείο έχει και επικινδυνότητες. Υπάρχουν και άνθρωποι που χάσουν τη ζωή τους σε τέτοια χειρουργία. Ναι, και ξέρω και άνθρωπο, δηλαδή και φίλο μου. Και φίλο. Ναι. Μάλιστα. Αλλά το θέμα είναι ότι ούτως ή άλλων, από τη στιγμή λέω που είναι πολλά τα κιλά, γιατί ήταν πάρα πολλά τα κιλά, συνιστάται χειρουργείο σε αυτές τις περιπτώσεις. Γιατί είχα ρωτήσει και γιατρούς και μου είχαν πει ότι κάποια κιλά μπορεί να τα χάσεις με δίαιτα. Αλλά μετά από τα κιλά που έχεις εσύ, είναι πολύ πιθανή η δυνατότητα του χειρουργείου πάνω σε αυτό το κομμάτι. Όταν βλέπεις το λίπος που έχουμε εκεί πίσω και συνειδητοποιείς ότι όλο αυτό ήταν μέσα στο σώμα σου, κάπου αποθηκευμένο, αλλάζοντάς σου τη ζωή. Δηλαδή ήθελες να τρέξεις, έχεις γιους, κόρες, τι έχεις? Ένα γιο και μια κόρη. Ήθελες να παίξεις με το γιο σου ένα ποδόσφαιρο, βρε Γιάννη μου. Ήθελες να παίξεις ένα μπάσκετ. Ήθελες να κινηθείς. Ήθελες να... Και όλο αυτό εμπόδιζε τη ζωή σου, την καθημερινότητά σου. Δεν μιλάω για τον ναρκισσισμό που κρύβει ο καθένας μέσα του, σε κάποιο βαθμό. Ναι. Πώς το διαχειριζόσουν αυτό και πώς νιώθεις τώρα που έχεις απαλλαγή από αυτό? Νιώθω πάρα πολύ καλύτερα. Αυτό δεν το συζητώ. Το θέμα είναι ότι αυτό που μου είπες και προηγουμένως, ότι το να παίξεις με τα παιδιά σου, να μπορείς να τρέξεις μαζί τους, να μπορείς να κάνεις κάτι μαζί τους, το οποίο δεν μπορεί να το κάνεις πριν. Εγώ βασικά δεν μπορούσα να το κάνω πριν. Αυτό με έκανε και νιώθω πάρα πολύ καλά. Έτσι. Και αυτό ήταν ένας μεγάλος σκοπός να ξεκινήσεις να κάνεις κάτι τέτοιο. Και αυτό είναι το πρώτο και το μεγαλύτερο στάδιο. Το δεύτερο στάδιο φυσικά είναι και τα ρούχα, έτσι. Το οποίο εγώ δεν μπορούσα να ντυθώ. Έπρεπε να πηγαίνω σε ειδικά καταστήματα με ειδικά νούμερα για ρούχα, έτσι, μεγάλα νούμερα. Και χώρια που και οικονομικά ήταν πολύ πιο ακριβά από τα ρούχα που ψωνίζουν όλοι οι άνθρωποι, έτσι. Τον άντρα αυτό που βλέπαμε πριν, που σκίξε στη φωτογραφία και βγήκε από μέσα, τον άντρα που βλέπουμε στις φωτογραφίες, εσύ τώρα πώς τον βλέπεις? Η αλήθεια είναι ότι σε μερικές φωτογραφίες δεν γνωρίζω καν τον εαυτό μου. Τι συναίσθημα σου προκαλεί ο άνθρωπος αυτός όταν τον βλέπεις? Βαρύ. Πολύ βαρύ συναίσθημα, άσχημο συναίσθημα. Και το μόνο που βλέπω τον καινούριο με αυτό και λέω ευτυχώς, δόξα τω Θεώ, έγινε μεγάλη αλλαγή. Έγινε η αλλαγή, δηλαδή η τελείωσε μεγάλη αλλαγή. Έχει αλλάξει καθόλου σχέση με τη γυναίκα σου? Δηλαδή φλερτάρεις πιο πολύ? Τη φλερτάρεις πιο πολύ τη σύζυγο? Νιώθεις μεγαλύτερη αυτοπεποίθηση? Γιατί η αυτοπεποίθηση στον ερωτισμό και στον έρωτα παίζει μεγάλο ρόλο. Βέβαια, ναι, εννοείται. Νιώθεις πολύ πιο νιώθεις εντελώς διαφορετικά. Νιώθεις απελευθερωμένος, νιώθεις πολύ και εγωιτευτικό και σε όλους τους τομείς, έτσι. Εννοείται ότι είναι μεγάλη αλλαγή και ενώ πριν δεν ήσουν έτσι σε καμιά περίπτωση. Τα παιδιά σου τι ηλικίες έχουν τώρα? Είναι 12 και 10 και μισό, 11. Τα παιδιά σου τι σου λένε που τώρα είσαι τόσο διαφορετικός και πριν είχες ποτέ αντιμετωπίσει θέματα, σχόλια, για παράδειγμα στο σχολείο τους ή στο περιβάλλον λόγω των κιλών σου? Ναι, και βέβαια, γιατί πολλές φορές που πήγαινα να ρωτήσω για τα παιδιά, την πρόοδο κτλ. Στο σχολείο, βλέπω τα παιδιά που ήταν έτσι λίγο δυσανασχετημένα, είχαν δυσανασχέτιση πάνω σε αυτό το κομμάτι. Λέγανε μπαμπά, χάσει κανένα κιλό ή κάνε κάτι κτλ. Εντάξει, το παιδί δεν μπορεί να καταλάβει πόσο εύκολο και πόσο δύσκολο μπορεί να είναι αυτό. Εμένα με πείραζε φυσικά, έτσι. Αυτό όμως μου έδωσε και το ερέθισμα να ξεκινήσω να κάνω αυτό που έκανα. Μάλιστα. Τι να πούμε, Γιάννη μου, συγχαρητήρια. Ξέρω πάρα πολύ καλά. Είναι πάρα πολύ δύσκολο αυτό που έκανες, γιατί έχουμε να χάσουμε 1-2 κιλά και όλο το να βάλουμε και όλο δεν μπορούμε και όλο αχ και βάχ και πού να κόψω τώρα αυτό, αχ και θέλω να φάω εκείνο. 100 κιλά. Σε πόσο χρονικό διάστημα τα χάσες? Σε περίπου 3,5 χρόνια.
Βέβαια, αυτό ήταν Πολύ προσπάθεια. Πολύ προσπάθεια, Πολύ διαρκείας προσπάθεια. Μπράβο. Και πάντα με τη βοήθεια της Χριστίνας Τσιμπαλαμού, τη διαιτολόγου μου, που με στήριξε πάρα πολύ, με στήριξε πάρα πολύ σε όλη την προσπάθεια. Την ευχαριστώ πολύ. Σε συγχαρητήρια, σε ευχαριστούμε που ήρθες και μοιράστηκες αυτή σου την εμπειρία, γιατί έχουμε βγάλει αρκετούς με χειρουργία. Και ήθελα πάρα πολύ να βρω έναν άνθρωπο ο οποίος να μου πει, ρε παιδί μου, εγώ έραψα το στόμα μου, έφαγα σωστά, άκουσα τη διαιτολόγο μου, τα κατάφερα. Είναι ωραίο μήνυμα αυτό που έστειλε σήμερα. Και αξίζει για τον κόσμο. Αξίζει. Μπράβο. Ευχαριστώ πολύ.